Πάμε να δούμε λίγο σήμερα κάτι που έχει γίνει λίγο μόδα τελευταία και έχει να κάνει με την επισκόπηση και τα αποτελέσματα ενός διαφημιστικού λογαριασμού μέσα σε ένα συγκεκριμένο ημερολογιακό μήνα. Λόγω του ότι ο Μάρτης προφανώς δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα, θα δούμε το Φλεβάρι, τόσο σε Meta Ads όσο και Google Ads. Πάμε λίγο να τον δούμε και να πούμε τα 2-3 πράγματα. Εδώ βλέπουμε λοιπόν διαφημιστικό λογαριασμό σε όλο το Φεβρουάριο και τα αποτελέσματά του. Κάνουμε και ένα refresh. Ορίστε. Το ROAS είναι 12,4, το CPA 3,79. Αυτό γίνεται από ένα σύνολο διαφημιστικών λογαριασμών για ολόκληρο το μήνα που έχει να κάνει μόνο με πωλήσεις. Και για τον ίδιο μήνα βλέπουμε και τα Google Ads αντίστοιχα. Βλέπουμε εδώ πέρα το ROAS της εκάστοτε καμπάνιας, τις αγορές που σημειωθήκανε. Κάνουμε και εδώ ένα refresh. Και βλέπετε ότι είναι legit. Και αυτός ο λογαριασμός. Πάμε να πούμε τώρα λίγο δύο πράγματα για τους λογαριασμούς που είδατε. Οι καμπάνιες τις οποίες είδατε εσείς είναι μόνο των πωλήσεων, δεν έχει μέσα ούτε engagement ούτε awareness, είναι narrowing με φίλτρο, διότι οι καμπάνιες είναι υπερβολικά πολλές. Ο συγκεκριμένος διαφημιστικός λογαριασμός στη Meta έχει πάνω από 50 καμπάνιες ημερησίως που τρέχουν για αγορές και αντίστοιχα στα Google Ads έχει 4 καμπάνιες αυτές που είδατε εσείς, οι οποίες αφορούν στις δυναμικές πωλήσεις για το e-shop, οι οποίες έχουν ένα ROAS κατά μέσο όρο για τον προηγούμενο μήνα πάντα 20, με ένα διαφημιστικό budget της τάξης των 1.500 ευρώ. Αυτό το οποίο δεν παρατηρείτε και σας λένε πάρα πολύ είναι ότι καλά είναι τα ROAS, το 12,4 στη Meta, καλά είναι αντίστοιχα και τα ROAS στη Google, το οποίο είναι στο 20 περίπου, αν θυμάμαι καλά, για το Φλεβάρι. Δεν συλλέγει κανείς όμως αναλύσεις αυτές πώς έχουν επιτευχθεί και τα αποτελέσματα. Τι έχει γίνει για να φτάσει ένας λογαριασμός εκεί πέρα. Διότι αν αύριο το πρωί οποιοδήποτε διαφημιζόμενος πάει και δαπανίσει ένα υπέρογκο ποσό, αυτά που δεν θα τα λάβει ποτέ. Πρέπει λοιπόν να έχετε μια δομή στην οποία θα λέτε ότι εγώ θέλω να λάβω μακροπρόθεσμα πάνω σε μια επένδυση που θα κάνω ένα ικανοποιητικό ROAS, το οποίο πρέπει να έχει αντίστοιχο ROI στην επιχείρησή μου. Δηλαδή, αν εσάς το budget το οποίο θα βάλετε έχει ένα ROAS 2, προφανώς καταλαβαίνετε ότι μπαίνετε μέσα. Ή αντίστοιχα, το να έχει ένα ROAS 5, τα λειτουργικά έξοδα της επιχείρησης, τι θα μείνει στο τέλος. Αυτό είναι το ROI. Τέτοια accounts υπάρχουν αρκετά. Άλλα είναι με χαμηλότερα ROAS, που και το 6 και το 8 και το 7 είναι πάρα πολύ καλά. Άλλα είναι με 12, το σημερινό account τρέχει το καλοκαίρι με 17, αλλά δεν έγινε σε μια μέρα αυτό το κομμάτι. Ούτε σε ένα μήνα, ούτε σε 3 μήνες, ούτε σε 4. Πρώτα βάζουμε τις βάσεις, αξιολογούμε, βλέπουμε πάρα πολύ σοβαρά το κομμάτι των data και του tracking μας για να μεγιστοποιήσουμε την απόδοσή μας. Πάρα πολλοί ρωτάτε πώς γίνεται αυτό, δεν μπορείτε να καταλάβετε πώς σας δεν συμβαίνει αυτό. Φτιάξτε το brand σας, φτιάξτε τη σελίδα σας, τόσο στο κομμάτι του e-shop όσο και στο κομμάτι του Instagram, γιατί αυτό είναι το μαγαζί σας. Και από εκεί και πέρα, μην περιμένετε να βάλετε 1.000 ευρώ την ημέρα ή 1.000 ευρώ το πρώτο μήνα, ανάλογα τη δυναμική του καθενός, και να πάρετε το αντίστοιχο 4, 5 ή 10 ROAS. Σταδιακά θα γίνει. Καλώς ή κακώς το παιχνίδι έτσι παίζεται. Είμαι ο Άγγελος, ήταν η Άγμα και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.